Διαίρεση πολυονίμων. Θα ξεκινήσουμε όμως με τη διαίρεση αριθμών. Όταν διαιρώ λοιπόν έναν αριθμό δέλτα κεφαλαίο με έναν αριθμό δέλτα μικρό, βρίσκω ένα πηλίκο και ένα υπόλοιπο και βρίσκονται σε αυτή τη σχέση που λέγεται θεμελιώδης ταυτότητα της διαιρετότητας. Ο διαιρέτης επί το πηλίκο συν το υπόλοιπο μας δίνει το διαιρεταίο και φυσικά το υπόλοιπο είναι ή 0 ή είναι ανάμεσα στο 0 και στο δέλτα. Αν συνέβαινε κάτι άλλο θα έπρεπε το δέλτα χωρούσε μέσα στο δέλτα κεφαλαίο ακόμα μία φορά. Την ορολογία ήδη την έχω πει: διαιρεταίος, διαιρέτης, πηλίκο, υπόλοιπο. Η τέλεια διαίρεση είναι όταν το υπόλοιπο είναι 0. Οπότε η ταυτότητα της διαιρετότητας παίρνει αυτήν εδώ την μορφή. Στην περίπτωση αυτή λέμε ότι ο δέλτα μικρό διαιρεί τον δέλτα κεφαλαίο. Ή ανάποδα, ο δέλτα κεφαλαίο διαιρείται από τον δέλτα μικρό. Ή αλλιώς ο δέλτα είναι παράγοντας του δέλτα κεφαλαίου, αφού ισχύει αυτή εδώ η σχέση. Και να κάνουμε τη διαίρεση για να θυμηθούμε δύο αριθμών. Την κάνω αναλυτικά. Το 7 χωράει στο 9 μία φορά, μία 7 αφαιρώ από το 9, 9 μείον 7 2, κατεβάζω και το 9. Το 7 στο 29 χωράει 4 φορές, 4 7 28, από το 29 αν το αφαιρέσω μία φορά προκύπτει 1, κατεβάζω και το 9. Το 7 στο 19 χωράει 2 φορές, 2 7 14, το αφαιρώ από το 19 και μένει 5. Έκανα αυτή τη διαίρεση γιατί ακριβώς η ίδια είναι και η διαίρεση των πολυονίμων. Θα ακολουθήσω το ίδιο πλάνο. Εδώ ο διαιρεταίος ισούται με το διαιρέτη επί το πηλίκο συν το υπόλοιπο, η θεμελιώδης ταυτότητα της διαιρετότητας. Δηλαδή το 999 ισούται με 7 επί 142 συν 5. Πάμε λοιπόν στα πολυόνυμα. Στη διαίρεση λοιπόν των πολυονύμων έχω το παρακάτω θεώρημα το οποίο μου δίνει τη θεμελιώδη ταυτότητα της διαιρετότητας. Λέει λοιπόν ότι δοθέντων δύο πολυονύμων, δέλτα κεφαλαίο και δέλτα μικρό, μπορώ να βρω δύο μοναδικά πολυόνυμα π του χ και y του χ, έτσι ώστε να ισχύει η ταυτότητα αυτή εδώ. Δηλαδή το δέλτα χ επί π του χ συν το y του χ να μου δίνει το δέλτα κεφαλαίο του χ. Ο βαθμός του y του χ είναι μικρότερος του βαθμού του δέλτα του χ ή μεγαλύτερος ή ίσως του μηδενός. Ακριβώς όπως και στους αριθμούς. Το πηλίκο λοιπόν δύο πολυονύμων είναι ένα πολυόνυμο ή μία ρητή αλγεβρική παράσταση. Δεν είναι καθαρό πολυόνυμο. Ρητή αλγεβρική παράσταση. Η ατελής διαίρεση έχει αυτήν τη θεμελιώδη ταυτότητα της διαιρετότητας. Η ορολογία είναι η ίδια. Ο δέλτα κεφαλαίο του χ λέγεται διαιρεταίος, διαιρέτης, πηλίκο, υπόλοιπο. Εδώ δεν έχουμε αριθμούς, έχουμε πολυόνυμα. Η τέλεια διαίρεση και πάλι γράφεται σαν γινόμενο των δύο αυτών πολυονύμων. Εδώ λέμε ότι το πολυόνυμο δέλτα μικρό του χ διαιρεί το πολυόνυμο δέλτα κεφαλαίο του χ. Αντίθετα το δέλτα κεφαλαίο του χ διαιρείται από το δέλτα του χ και φυσικά επειδή ισχύει αυτή η σχέση το δέλτα του χ είναι παράγοντας του δέλτα κεφαλαίου του χ. Πώς γίνεται λοιπόν η διαίρεση? Ξεκινάμε λοιπόν και γράφουμε τον διαιρεταίο και τον διαιρέτη κατά τις φθήνουσες δυνάμεις της μεταβλητής του χ. Φυσικά θα δούμε διαίρεση με μία μεταβλητή, με δύο μεταβλητές δεν είναι τόσο ενδιαφέρουσα για τον μαθητή του Λυκείου. Αν τώρα λείπει κάποιος όρος από αυτούς, τον συμπληρώνουμε είτε με ένα μηδενικό μονώνυμο είτε αφήνουμε τη θέση κενή. Στην περίπτωση αυτή έχουμε όλους τους όρους και οι συντελεστές δεν είναι κανένας 0. Δεύτερο βήμα, αφού τους διατάξουμε κατά τις φθήνουσες δυνάμεις του χ, κάνουμε το εξής. Διαιρούμε τον πρώτο όρο του διαιρεταίου με τον πρώτο όρο του διαιρέτη και το αποτέλεσμα είναι ο πρώτος όρος του πηλίκου. Κατόπιν, τρίτο βήμα. Πολλαπλασιάζω τον πρώτο όρο του πηλίκου με τον διαιρέτη και το αποτέλεσμα το αφαιρώ από τον διαιρεταίο. Εδώ έχω 2χ τετάρτης εφόσον το αφαιρώ μείον 2χ τετάρτης. Εδώ έχω μείον 2χ τρίτης εφόσον το αφαιρώ είναι συν 2χ τρίτης. Με την πρόσθεση λοιπόν τώρα φεύγουν αυτοί οι δύο οι όροι. Εδώ έχω μείον 5 συν 2 μείον 3χ τρίτης και κατεβάζω και τους άλλους τρεις όρους. Και προκύπτει το πρώτο μερικό υπόλοιπο. Συνεχίζω με το δεύτερο βήμα πάλι.
διαιρώ τον πρώτο όρο του πρώτου μερικού υπολείπου με τον πρώτο όρο του διαιρέτη και το αποτέλεσμά μου το βάζω σαν δεύτερο όρο του πηλίκου. Το γινόμενό τους, το γινόμενό του δεύτερου όρου του πηλίκου με τον διαιρέτη είναι μείον 3χ τρίτης συν 3χ τρίτης συν 3χ τετράγωνο μείον 3χ τετράγωνο, γιατί το αφαιρώ από το πρώτο μερικό υπόλοιπο. Οι δύο αυτοί όροι φεύγουν, αυτοί οι δύο όροι δίνουν το μείον χ τετράγωνο, κατεβάζω τους άλλους δύο όρους και έχω το δεύτερο μερικό υπόλοιπο. Ξανά δεύτερο βήμα. Διαιρώ τον πρώτο όρο του δεύτερου μερικού υπολείπου με τον πρώτο όρο του διαιρέτη και το αποτέλεσμα έτσι το γράφω σαν τρίτο όρο του πηλίκου. Κατόπιν πολλαπλασιάζω τον όρο αυτό με τον διαιρέτη και έχω μείον χ τετράγωνο συν χ τετράγωνο αφού το αφαιρώ, συν χ μείον χ αφού το αφαιρώ και προσθέτοντας αυτά τα δύο έχω 7χ μείον 4. Και η διαίρεση μου έχει τελειώσει από τη στιγμή που χ τετράγωνο πλέον δεν διαιρεί τον 7χ. Άρα λοιπόν η διαίρεση τελειώνει, το τέταρτο βήμα είναι αυτό, όταν ή το υπόλοιπο γίνει ίσο με 0, οπότε έχουμε τέλεια διαίρεση, ή όπως στην περίπτωση που είδαμε προηγουμένως, ο βαθμός του υπολείπου γίνει μικρότερος από το βαθμό του διαιρέτη, όπως ακριβώς θέλει η θεμελιώδης ταυτότητα της διαιρετότητας. Να λοιπόν μια τελής διαίρεση. Η θεμελιώδης ταυτότητα της διαιρετότητας λέει ότι ο διαιρεταίος ισούται με το διαιρέτη επί το πηλίκο συν το υπόλοιπο. Το βλέπετε γραμμένο εδώ. Στην τέλεια διαίρεση και πάλι ο διαιρεταίος ισούται με τον διαιρέτη επί το πηλίκο συν το υπόλοιπο, το οποίο φυσικά αφού είναι 0 δεν το γράφω. Άρα λοιπόν νάτι η θεμελιώδης ταυτότητα της διαιρετότητας στην τέλεια διαίρεση.